Φίλες και φίλοι των πολιτικών ημερολογίων, καλησπέρα σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θλιβερό περιστατικό που συνέβη στις 6 Δεκεμβρίου του 2020 στον τόπο της δολοφονίας του Αλέξανδρου Γρηγορόπουλου. Μια κυρία πλησίασε κρατώντας μια ανθοδέσμη στα χέρια της. Οι ματατζίδες της απαγόρευσαν την πρόσβαση στο σημείο, της πήραν τα λουλούδια, ενώ στη συνέχεια ένας από αυτούς διέλυσε την ανθοδέσμη πάνω στην πλάτη ενός άλλου και όλοι μαζί γελούσαν και κάγχαζαν. Για το περιστατικό που κατά τύχη βγήκε σε βίντεο, η Ελλάς διέταξε ΕΔΕ και 3 απόστρατοι αστυνομικοί, ο Χρήστος Φωτόπουλος, ο Γιώργος Καμαρινόπουλος και ο Ανέστης Κελεσίδης, σε κείμενό τους ζητούν δημόσια συγγνώμη για ό,τι έγινε και καλούν το μεν δράστη να ζητήσει και αυτός δημόσια συγγνώμη, το δε σύνολο των αστυνομικών να πάψουν να στηρίζουν αυθαίρετες και καταχρηστικές πράξεις. Εγώ δεν έχω λόγο να αμφιβάλλω για την καλή πρόθεση των 3 αστυνομικών που συνέταξαν το κείμενο, όμως μπορώ να διατυπώσω 2 σκέψεις πάνω στο περιστατικό και πάνω στη συγγνώμη γενικότερα. Πότε μπορεί να έχει εφαρμογή η συγγνώμη, πότε μπορούμε να κάνουμε δεκτή μια συγγνώμη? Καταρχάς, το εύκολο, για πράγματα που αφορούν τον υλικό κόσμο. Μπορούμε να συγχωρήσουμε κάποιον όταν αυτός που έφτεξε επανορθώνει έμπρακτα το σφάλμα του. Παραδείγματος χάρη, κάποιος χύνει ένα καφέ πάνω μας, πληρώνει το καθαριστήριο για το ρούχο μας και ζητάει συγγνώμη για την ταλαιπωρία στην οποία μας υπέβαλε. Έτσι, αυτό μπορεί να γίνει. Μετά πάμε στον κόσμο των αισθημάτων. Μπορούμε, αν θέλουμε, να συγχωρήσουμε κάποιον που μας πρόσβαλε, εάν έχει δείξει ειλικρινή μεταμέλεια, δηλαδή έχει αντιληφθεί τι έκανε και ως εκ τούτου δεν πρόκειται να το ξανακάνει. Δύσκολο, διότι αυτά που κάνουν οι άνθρωποι δεν είναι τυχαία, είναι ο χαρακτήρας τους. Ο χαρακτήρας δεν αλλάζει εύκολα, είναι πολυετής η διαδικασία αλλαγής χαρακτήρος. Πάμε τώρα στο συγκεκριμένο γεγονός. Αυτό το περιστατικό δεν επιδέχεται συγγνώμης, διότι δεν βρίσκεται στα όρια του σφάλματος, του κοινού λάθους, αλλά στα όρια της ύβρεως. Τι είναι η ύβρις? Η ύβρις παραδίδεται ως έννοια σε εμάς και στην ανθρωπότητα από τους αρχαίους Έλληνες. Τη διαπράττει κάποιος που υπερεκτιμά τις δυνατότητές του ή την εξουσία του, γι' αυτό συμπεριφέρεται βία και αλαζονικά, παραβαίνοντας τους ανθρώπινους και τους θεϊκούς νόμους. Τους θεϊκούς νόμους. Ο σεβασμός προς τους νεκρούς είναι παγκόσμιος και πανανθρώπινος νόμος. Η βεβήλωση των τάφων ή των μνημείων των νεκρών είναι υβρής. Δεν είναι σφάλμα. Δεν είναι σφάλμα. Η βλάβη που επήλθε από τον αστυνομικό ο οποίος διέλυσε την ανθοδέσμη γελώντας και κοροϊδεύοντας δεν μπορεί με κανένα τρόπο να διορθωθεί. Η συγγνώμη είναι τελείως περιττή. Όχι βέβαια ότι ο ματατζής είχε ποτέ σκοπό να ζητήσει συγγνώμη. Αντιθέτως, η πράξη του είναι υψηλού συμβολισμού. Φωνάζει και λέει: εδώ σκοτώθηκε ο Γρηγορόπουλος 15 χρονών από αστυνομικό πριν χρόνια. Εδώ εγώ, σημερινός αστυνομικός, λιώνω τα λουλούδια που του φέρατε για να μην ξεχνάτε ότι η αστυνομία έχει συνέχεια. Τι θα μου κάνετε? Τίποτα. Έχω την κάλυψη του κράτους. Εγώ είμαι το κράτος και όποτε θέλω θα λιώνω και τα λουλούδια σας και εσάς. Γι' αυτό λοιπόν όχι συγγνώμες. Η συγγνώμη είναι για πράγματα μικρά, όχι για την ύβρη. Η ύβρις είναι πρόβλημα που οφείλουν να αντιμετωπίσουν ανώτερες δυνάμεις και οι παραβάτες να τιμωρηθούν από αυτές. Είμαι η Μελουζίν από τα πολιτικά ημερολόγια. Αν σας αρέσει το βίντεο, πατήστε εγγραφή στο κανάλι και μετά την καμπανούλα των ειδοποιήσεων, ώστε να ενημερώνεστε για κάθε καινούριο βίντεο. Σας χαιρετώ.